στα ζώα. Ο Άλτη διοργανώνει τους πρώτους Ολυμπιακούς αγώνες του δάσους. Κάθε ζώο παρουσιάζει μία αγαπημένη του κίνηση. Ο Μπένι κάνει άλματα. Ο Φάντι ρίχνει κουκουνάρια σαν σφαιροβόλος. Η Φόξη κάνει τέντομα γιόγκα. Ο Όλι πετά με τα φτερά του πάνω κάτω. Μέσα από γέλια και χειροκροτήματα, ο Άλτη εξηγεί ότι η κίνηση βοηθάει το σώμα μας να είναι υγιές και δυνατό και μας γεμίζει χαρά και ενέργεια. Στο τέλος, όλοι παίρνουν μετάλλια φτιαγμένα από βελανίδια και υπόσχονται να κινούνται κάθε μέρα. Parents Corner. Η καθημερινή άσκηση είναι σημαντική για τη σωματική και ψυχική υγεία των παιδιών. Βρείτε ευχάριστους τρόπους άσκησης, όπως οικογενειακά παιχνίδια, χορό στο σπίτι ή βόλτες. Κάντε τη δραστηριότητα διασκέδαση, όχι αγκαρία.